Αμέσως το σουτ, πρώτο καλό σουτ για τον Ρούβα στο παιχνίδι. Εκτελείται το πλάγιο με δύναμη, η μπάλα θα περάσει από όλους, τσιμπάει την μπάλα και τη στέλνει στα δίχτυα του Ρούβα. Ο Θωνιάτης το 25. Ρούβας Πανηλιακός 0-1 με τον γκολ του Θωνιάτη. Εκεί εκμεταλλεύτηκε το κενό που δημιουργήθηκε στην άμυνα του Ρούβα και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Η σέντρα από τον Περογαμβράκη, η προσπάθεια διώχνει η αμυντική του Πανηλιακού. Πανηλιακός και πάλι στο προσκήνιο, το σουτ στην αγκαλιά του τερματοφύλακα. Φιλοξενούμενοι που είναι και πάλι στο προσκήνιο, νέο σουτ πάνω στα σώματα. Και πάλι ο Πανηλιακός. Η παλιά για τον Θωνιάτη, τον σκόρερ του πρώτου τέρματος, πλασάρει 2-0. Με 2 γκολ του Θωνιάτη ο Πανηλιακός προηγείται στο 37 με 2-0. Έξαλα πανηγυρία για τους φιλοξενούμενους, οι οποίοι στην πρεμιέρα είχαν κερδίσει τον Αθλητικό Μυλοχανίων στον Πύργο με 1-0. Πάλι ο Πανηλιακός με την άνεση του 2-0. Το σουτ πάνω στα σώματα, Θωνιάτης, νέο σουτ. Απομακρύνουν οι αμυντικοί. Να η ομάδα του Ρούβα στο προσκήνιο, το σουτ στην αγκαλιά του τερματοφύλακα. Εκτελεί το κόρνερ από το Ριγάκι, κεφαλιά από το Φουκαράκι, out. Δυνατό μαρκάρισμα και ο κύριος Ανδωνίου θα βγάλει την κάρτα στον Μανιάτη στο 55. Αυτή η φάση. Διαμαρτύρονται οι παίκτες του Πανηλιακού. Ο κύριος Ανδωνίου δείχνει κίτρινη κάρτα στο Μανιάτη, τον οποίο αποβάλλει. Πανηλιακός στο προσκήνιο, το σουτ στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Να η ομάδα της Γέργερης, ένα γύρισμα εκεί από το Ριγάκι, δεν πρόλαβε ο Περογαμβράκης. Και πάλι ο Ρούβας στο προσκήνιο. Η ενέργεια εκεί από τον Ριγάκι, η σέντρα, ένα πέσιμο, ζητάνε πέναλτι οι γηπεδούχοι. Εδώ φαίνεται να υπάρχει επαφή. Τελείται το φάουλ, νέο πέσιμο, ο διαιτητής δίνει συνέχεια στο παιχνίδι. Εδώ δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι. Η ομάδα της Γέργερης που ψάχνει το γκολ. Το σούτ από τον Περογαμβράκη, out η μπάλα. Χαμένη ευκαιρία για τους γηπεδούχους. Μέσα στην περιοχή Περογαμβράκης θα πέσει κάτω και έχουμε το πέναλτι. Πέναλτι που σφυρίζει ο κύριος Αντωνίου στο 83. Διαμαρτύρονται οι φιλοξενούμενοι για την απόφαση του Αθηναίου ρέφερη. Η ευκαιρία στο Ρούβα να μειώσει το σκορ στο 83. Ξανά η προσπάθεια, τσίπησε την μπάλα εκεί ο Περογαμβράκης, είχε τον έλεγχό της. Φαίνεται ότι χρησιμοποιεί και το χέρι ο αμυντικός του Πανηλιακού. Περογαμβράκης εκτελεί το πέναλτι, μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει σε 2-1 ο Ρούβας στο 83. Ο Ρούβας που πιέζει για την ισοφάριση, η μπάλα θα περάσει από όλους. Θα βγει ο τερματοφύλακας με γροθιές, θα διώξει την μπάλα. Πάλι η ομάδα της Γέργερης. Μέσα στην περιοχή ο Περογαμβράκης, γίνεται το shoot out.